Η μέθοδος του Κηπηρού έχει δύο βασικούς πυλώνες. Την σωστή καλλιέργεια του εδάφους. Η σωστή καλλιέργεια του εδάφους σημαίνει φρεζάρουμε το έδαφος μέχρι βάθος 10 εκατοστά, όχι περισσότερο. Μία φορά αφού συλλέξουμε την τελευταία συγκομιδή, δεν παίρνουμε τίποτα από το χωράφι. Τα αφήνουμε όλα μέσα και τα φρεζάρουμε για να ανακατευτούν με το χώμα. Μετά από 10 μέρες ξαναφρεζάρουμε και μετά από καμιά εβδομάδα που θα σπείρουμε την καινούργια παραγωγή, άλλη μια φρέζα, ούτως ώστε να είναι πάρα πολύ καλά φρεζαρισμένο το έδαφος και έναν καλλιεργητή μέχρι τα 20-25 εκατοστά για να αριστεί το χωράφι μας. Ο δεύτερος πυλώνας είναι το σωστό πότισμα. Το σωστό πότισμα είναι ανάλογο με το χωράφι που έχουμε. Τα ομουδερά χωράφια θέλουν τακτικό πότισμα, τα μέτρια χωράφια λιγότερο πότισμα και τα βαριά χωράφια ακόμα πιο λίγο. Πρέπει να παρατηρούμε να βρούμε το σωστό πότισμα, είναι η σωστή διατροφή του φυτού και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχουμε φυτά που δεν αρρωσταίνουν και δεν χρειάζονται θεραπεία, δεν χρειάζονται φάρμακα. Η μέθοδος που θα πούμε σήμερα είναι μέθοδος για μεγάλους σπόρους, για καρπούζια, κολοκύθια, πεπόνια, αγκουράκια. Με τον τρόπο αυτό ο Κυπουρός έσπαιρνε τα καρπούζια, τα πεπόνια, τους μεγάλους σπόρους και σε μία μέρα το πολύ σε δύο είχαν φυτρώσει. Τι έκαμε, έβαζε σε ένα βάζο με νερό τους σπόρους για 24 ώρες, στη συνέχεια τους έβαζε σε ένα κουτί με χώμα επάνω, το οποίο το είχε ποτίσει καλά, το σκέπαζε με ένα ύφασμα και πάνω από το ύφασμα ξανά χώμα και από πάνω το πότιζε. Με αυτόν τον τρόπο μπορούσε να ελέγχει καθημερινά το σπόρο σε τι στάδιο βρίσκεται και την ημέρα που θα ήθελε να τον σπείρει στο χώμα μπορούσε να τον βρει πολύ εύκολα. Ταυτόχρονα ο σπόρος βρισκόταν μέσα στο χώμα, όπως είναι στη φυσιολογική του κατάσταση για να φυτρώσει. Απλώνουμε το λάστιχο στο χωράφι, αφήνουμε τη σταγόνα να τρέξει. Μόλις γίνει ο κύκλος γύρω στα 15 εκατοστά, σταματάμε το πότισμα. Στην άκρη του κύκλου κάνουμε μία τρύπα γύρω στα 5 εκατοστά. Παίρνουμε ένα καρπούζι, το φύτρο του να είναι γύρω στα 4 εκατοστά. Εάν είναι περισσότερο, το κόβουμε. Γεμίζουμε την τρύπα, όχι μέχρι σε πάνω, για να μπορέσουμε να ποτίσουμε. Και συμπληρώνουμε. Σε μία το πολύ σε 2 μέρες το καρπούζι θα έχει φυτρώσει και ταυτόχρονα θα έχουν φυτρώσει όλα μαζί και θα έχουν τις ίδιες απαιτήσεις σε εργασία και σε νερό.